Θα σας διηγηθώ μία εξομολόγηση ενός ανθρώπου, πάντοτε βέβαια ανωνύμως, ένα κομμάτι της υποθέσεως που με έκανε εντύπωση το σκεπτικό του. Πάντοτε λέμε αυτά το οποίο είναι ωφέλιμα για όλους, χρήσιμα, γιατί εξομολογήσεις δεν λέγω, δεν απαγορεύεται αυστηρός όπως ξέρουμε, αλλά ό,τι είναι χρήσιμο για όλους και για εμάς τους ιδίως, το καλό πρέπει να λέγεται σε όλους πανταχού, να κηρύττεται. Είναι σαν το φως που πρέπει να πλώνεται. Ένας νέος, είπε πολλά χρόνια αυτό που έγινε, πάνω από 15 χρόνια ίσως, βάδιζε σε έναν δρόμο, ας πούμε ασελγής νέος, έτσι πονηρός, έτσι, που επιθυμούσε τις γυναίκες, και έβλεπε στον δρόμο, σε έναν δρόμο καθώς πήγε να στρίβει, προχωρούσε μια άλλη γυναίκα που την έβλεπε από πίσω, σε μεγάλη απόσταση που βάδιζε, κάπου 30 μέτρα, 35. Αυτό τώρα είναι η εξομολόγηση που με τα λέει στη συνέχεια. Και σκέφτηκε, λέει, πονηρά μέσα στο μυαλό της, επειδή είχε ωραίο σώμα, πόσο όμορφη θα ήταν να την έβλεπε και από το πρόσωπο. Λοιπόν, αυτή βάδιζε, φαίνεται ήταν βιαστική και προχωρούσε. Αυτός επιτάχυνε το βήμα, οπωσδήποτε αν συναντήσει μην ξαφνικά πάει σε καμιά στροφή και χάσει το ωραίο πρόσωπο. Λοιπόν, καθώς λέγει το παιδί, κάμια 18-20 χρόνια έπαιρνα αυτός, και υπολόγιζε με το βάδισμα πως και αυτή η κοπελίτσα θα ήταν καμιά 20 χρονών, συνομήλικη, ας πούμε. Λοιπόν, πολύ ωραίο σώμα, καθώς πλησιάζει, πολύ ωραίο σώμα, αυτός την έβλεπε, ξαφνικά στρίβει αυτή η κοπέλα και κάτι ήθελε να δει και ήταν μια γιαγιά. Ας το διάολο ρε παλιόγκρια, λέει αυτός από μέσα του. Και σταματάει, δεν χρειάζεται να προσθέσουμε τα υπόλοιπα, είναι θέματα εξομολογήσεως. Μου έκανε λοιπόν τρομερή εντύπωση αυτό το πράγμα. Άι στο διάολο Μαρή παλιόγκρια, είπε, ας πούμε. Δεν είπε στο διάβολο, είπε στο διάολο. Εδώ να κάνω μια τομή και να πω ότι, ξέρετε, δεν υπάρχει διάολος. Υπάρχει διάβολος, β. Διάβολος, διάολος είναι ο Χριστός. Διάολος είναι ο Χριστός. Διάολος είναι ο Χριστός, διάολος είναι ο Χριστός. Βέβαια θέλει και ο διάβολος να λέγεται διάολος, γιατί θέλει και αυτός να τους φάει όλους. Είναι δυνατόν. Ο Χριστός έτσι κι αλλιώς είναι για όλους, γιατί βασιλεύει όλους, είναι πλάσματά του, είναι ποίηματά του, προνοεί τα πάντα. Ο διάολος όμως δεν είναι διάολος και του αρέσει έτσι να προσφωνείται. Και ένας μέγας αριθμός, εν αγνία γνώση, το λένε διάολο, άι στο διάολο. Ενώ δεν είναι καθόλου έτσι. Και του αρέσει πάρα πολύ αυτή η πρόταση του διαβόλου. Επίσης του αρέσει άι στο διάβολο, το ίδιο είναι, αλλά το πρώτο του αρέσει πιο πολύ, άι στο διάολο και όχι άι στο διάβολο. Αυτή η πρόταση θεολογικά σημαίνει κολλάσου, χάσου, κολλάσου δηλαδή, με τη σκληρή τη διατύπωση, όχι με την απλή έτσι συζήτηση που λέμε, σαν κατάρα, σαν αχωρισμός. Επομένως δεν συνιστάται για κανέναν να στέλνουμε και να παίρνουμε κάποιον άνθρωπο στο διάβολο, γιατί είναι σαν να δίδουμε τη χειρότερη κατάρα, σαν να βγει αντίστροφη, να μην σωθεί ο άνθρωπος ποτέ και να πάει στο πίτος κολάσος, το οποίο φυσικά δεν θα πιάσει γιατί είναι άδικο, αλλά γίνεται μπούμεραν και γυρίζει πάλι στο πρόσωπό μας. Αυτές οι άδικες ευχές, κατάρες εντός παρενθέσεως, επειδή δεν πιάνουν, ξέρετε, και στρέφονται κατά της κεφαλής μας, αλλά στο εκατονταπλάσιο μεγεθυμένες. Ένα στέλνουμε, 100 γυρίζουν σε εμάς. 100 στέλνουμε. 1000 στέλνουμε στον εαυτό μας, επιστρέφονται. 10 πλασιάζονται και 100 πλασιάζονται και καμιά φορά 1000 πλασιάζονται, ανάλογα με το μένος και την κακία και το φθόνο και τη ζήλια που παίρνουμε εντός παρενθέσεως στο βέλος εμείς. Το δίκαιο πιάνει, αλλά παίρνουμε και μια μερίδα και μείωση, ας πούμε, τιμωρίας, γιατί δεν πρέπει ποτέ να εκφέρουμε γνώμη κακή ή πρόταση κακή, τέλος πάντων κατάρα στον άνθρωπο, είτε φταίμε είτε δεν φταίμε. Λέγει ο Απόστολος Παύλος, ευλογείτε και μη καταράστε. Γιατί αν καταραστείς,
Αν πιάσει θα πάθει ζημιά όλος, θα πάθεις και εσύ όμως ζημιά, να είσαι σίγουρος. Δεν σε συμφέρει να πάθεις και εσύ ζημιά. Άψερε στον Θεό. Ο Θεός πάλι δεν καταράται κανέναν. Έλεγα μια φορά αυτό το λόγο ήταν για την Δευτέρα Παρουσία, ότι ο Χριστός δεν καταραίει κανέναν. Κοιτάζει διαμορισμένος πέσα και λέει, και δεν λέει ο Χριστός στο Ευαγγέλιο πορεύει στο σπίτι τους καταραμένοι, που λέει στο Ευαγγέλιο μέσα της Δευτέρας Παρουσίας του 25 και πάλι καταμορφαίνουν. Που λέει, πορεύεστε οι καταραμένοι στο σπίτι του εξώτερο. Πού το βρήκε τώρα το δαιμόνιο, πού βρήκε την πρόταση. Λοιπόν, όταν λέει ο Χριστός εκείνη την πρόταση, δεν σημαίνει πως καταράτε, αλλά κανείς είναι σαν να λέγει, εσείς που έτσι τιμωρηθήκατε αφ' αυτού σας, αυτοτιμωρηθήκατε, να πάτε εκεί, στη θέση σας. Ο Χριστός μόνον ευλογεί και δεν επιτιμά. Μόνον αγιάζει και μόνον φωτίζει. Αν κανείς το δεχθεί, είναι ευλογία. Δεν το δέχεται, αυτοτιμωρείται. Αυτή είναι η τοποθέτηση της Εκκλησίας. Ο Χριστός δεν ενεργεί διπλά και καλά και άσχημα, γιατί τότε θα είναι ο Θεός της διαρχίας, του καλού και του κακού, που είναι το χειρότερο ίσως να θέλουμε να πούμε, πως ο Χριστός εφαρμόζει και τα δύο. Και λοιπόν, για να επανέλθουμε πάλι στο πρώτο παράδειγμα, ο άνθρωπος λοιπόν εκείνος ο εμπαθέστατος νέος ήθελε να κρίνει τον άνθρωπο αν είναι όμορφος και από το σώμα της κοπέλας και από το πρόσωπο. Δεν του άρεσε το πρόσωπο, δεν ξαπέστηκε. Τρομερό πράγμα είναι. Σε άλλους συμβαίνει το αντίθετο, σε άλλους και στα δύο. Όλα απορρίπτονται. Όλες αυτές οι τοποθετήσεις ως εμβαθείς θα πρέπει να δει ότι δεν μπορεί να γνωρίζει κανείς τι κρύβει το σώμα, τι κρύβει η ψυχή, τι κρύβει το κεφάλι, τι λογισμούς έχει ο άνθρωπος. Εκεί είναι ο μέσα πλούτος. Ο συγκεκριμένος τρόπος της ζωής, εκεί είναι ο πλούτος. Και ξέρετε, ο Χριστός δεν βλέπει το παρελθόν μας τι κάναμε, τα ξέρει ο Χριστός τι κάναμε, τα ξέρουμε και εμείς τι κάναμε. Βλέπει το συνεχώς παρόν, το κάθε τώρα, την κάθε στιγμή. Αυτό το αεί παρόν βλέπει ο Χριστός. Αυτό θέλει να βλέπει σε εμάς, δηλαδή την μετάνοια, την διόρθωση, την αλλαγή. Εκεί ακριβώς θα πρέπει κανείς να αποσκοπήσει, να τον αποσχαλεί το μέλλον και το παρόν του, το οποίο φυσικά είναι 0 χρόνος, μέχρι να το πούμε έγινε παρελθόν το παρόν. Στην ουσία το παρόν είναι 0, ένας μηδενικός χρόνος. Έχουμε παρόν, τι? Έχουμε ένα μέλλον και έχουμε ένα μεγάλο παρελθόν. Το παρόν μέχρι να το πούμε, όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως είναι παρελθόν τώρα. Δεν θα γυρίσουν πίσω στο παρόν. Τόσο γλίγορα φεύγει το παρόν, που είναι ένα τίποτα. Μέχρι να ληχθεί έγινε παρελθόν. Μέχρι να αρχίσει κανείς μια πρόταση, μέχρι να την τελειώσει, η πρώτη πρόταση είναι παρελθόν. Τόσο γρήγορα φεύγει ο χρόνος, η ταχύτητα του χρόνου. Στον άλλο κόσμο, επειδή δεν έχουμε το τιτάκ του χρόνου, ο χρόνος λοιπόν δεν κινείται, δεν υπάρχει χρόνος. Είναι μια αιωνιότητα. Γιατί χρόνος ονομάζεται ό,τι κινείται και ό,τι μετρείται. Εφόσον δεν κινείται το τικ-τακ του χρόνου, του ορολογιού, και δεν μετρείται και δεν κινείται αυτός ο χρόνος, λοιπόν δεν υπάρχει χρόνος. Αυτή η κατάσταση του άλλου κόσμου λέγεται αιωνιώτης. Δεν λέμε πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Και εις τους αιώνας των αιώνων εννοείται η άλλη κατάσταση του χρόνου, του αγγελικού χρόνου. Οι άγγελοι ζουν μέσα στον χρόνο, τον αγγελικό, δηλαδή στον αιώνα. Γι' αυτό οι άγγελοι δεν έχουν ηλικία. Μπορεί να τους λέμε εμείς ότι είναι τόσο χρονών, αλλά οι άγγελοι δεν βιώνουν ότι είναι τόσο χρονών. Δεν έχουν την αίσθηση ότι είναι ηλικιωμένοι. Ούτε ότι είναι μικροί, ούτε ότι είναι μεγάλοι. Είναι αυτό που είναι. Συνεχώς βιώνουν αυτό το αεί παρόν. Ούτε ο Θεός έχει ηλικία να λέγει είμαι τόσο χρονών. Καταλάβατε. Ο άνθρωπος όμως μετράει τον εαυτό του και λέει είμαι τόσο χρονών. Γιατί? Έτσι για να συζητάμε εσύ είσαι τόσο, εγώ είμαι τόσο. Όχι, γιατί πρέπει να ξέρουμε ότι κάπου αναχωρούμε. Θα πείτε πρέπει να γεράσουμε για να χωρίσουμε. Όχι, αλλά όταν είναι ένας 80 χρονών και άλλος είναι 10 χρονών, η λογική τι λέγει? Ο ηλικιωμένος προηγείται. Αυτό λέγει η λογική. Δεν μπορεί να είναι ηλικιωμένος παιδί μου, εσύ θα φύγεις πρώτα και μετά θα φύγω εγώ, γιατί εσύ μεγάλος, πώς θα γίνει αυτό? Δεν είναι λογικό.
αλλά ο Κύριος ξέρει ποιον θα καλέσει πρώτο και ποιον ύστερα. Λοιπόν, επανέρχομαι στο σκεπτικό εκείνου του εμπαθούς νέου, που ήθελε να δει και ωραίο πρόσωπο. Δεν του άρεσε το πρόσωπο, όχι μόνο συχάθηκε και το σώμα, αλλά και την εξαπέστησε στο διάβολο. Φοβερή κατάσταση είναι. Δηλαδή είναι ένας εμπαθέστατος τρόπος σκέψεως. Είναι φοβερή αυτή η κατάσταση. Τα ΟΕ που είπε ο Χριστός. Αυτά τα ΟΕ είναι προειδοποιητικά που λέγει ο Χριστός. Το ΟΕ σημαίνει μεγάλη κόλαση. Όταν ο Χριστός απειλεί με το ΟΕ σημαίνει ξέρεις τι κόλαση σε περιμένει εάν δεν γίνουν αυτά και αυτά, αν δεν μετανοήσεις. Ο Χριστός δεν λέγει εσείς και εσείς και εσείς θα πάτε στην κόλαση, γιατί τότε αποκλείει τη μετάνοια. Εντάξει, πάνε μας στην κόλαση να συχάσουμε κι εμείς και εσύ. Εντάξει, πάμε στην κόλαση, τι θα κάνουμε δηλαδή. Και εσύ να χαίρεσαι τον παράδεισό σου και εμείς στην κόλασή μας. Έτσι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Μας κρατάει στη ζωή και περιμένει τη μετάνοια και συνεργάζεται με τη μετάνοια, διαγράφει το παρελθόν και σε πάει στον παράδεισο. Από αγαθότητα. Οπότε κανείς είναι χρεοφιλέτης μυρίων απείρων ταλάντων για όσα έκανε στο παρελθόν, για όσα παίρνει στο μέλλον που δεν αξίζει τίποτα για τον παράδεισο. Κανείς δεν αξίζει τον παράδεισο, όλα δωρεάν είναι. Και έτσι λοιπόν είσαι πνιγμένος σε ένα ασταμάτητο ευχαριστώ, σε μια ίδια δοξολογία. Για όσα έκανες που άκριζες κόλαση και για όσα απολαύσεις που δεν άκριζες τίποτα για όλα αυτά που απολαμβάνεις στον παράδεισο. Για όλα αυτά είναι θείο δώρο. Δηλαδή, εάν εκπληρωθούν οι υποσχέσεις του Κυρίου, το ΙΕ θα εκπληρωθεί με κόλαση. Προειδοποιεί ο Κύριος. Εμείς πολλές φορές δεν λέμε έχει τρικυμία, μην ταξιδέψεις με καραβάκι, υπάρχει φόβος. Με κάτω από σας λέει και ο Άγιος Νικόλαος, εντάξει, ας τον Άγιο Νικόλα τώρα. Εδώ η λογική τι λέει και η εμπειρία τι λέγει. Ο Άγιος είναι όταν θα χρειαστεί. Αλλά τώρα εσύ μη δοκιμάζεις τον Κύριο και τον Άγιο Νικόλαο, άφησέ τους ήσυχους. Προτάσετε η λογική. Αν πάμε τη λογική πίσω, τότε μπήκε ο πειρασμός μέσα. Λέμε εμείς θα πάμε και ο Θεός βοηθός. Όχι, δεν είναι καθόλου ο Θεός βοηθός. Θα γίνει μέγας πειρασμός και μετά δεν φταίει καθόλου ο Θεός, ούτε ο Άγιος που δεν θα βοηθήσει. Να ξεκινήσουμε με γαλήνη και να γίνει τρικυμία, εντάξει, θα κάνουμε προσευχή. Γιατί δεν προφητεύουμε για το χρόνο, για το μέλλον, ο Θεός το γνωρίζει. Γι' αυτό είναι και οι Άγιοι να μας βοηθήσουν. Όταν όμως είναι έτσι ο καιρός, δεν ξεκινήσουμε, δεν αποτολμήσουμε. Δεν πειράζει. Είναι κλειστά και τα δύο παράθυρα. Ναι, και το πολύ. Εδώ γύρω δεν βάζουν τα καλά τα παράθυρα που έχουν, δεν θα βάζει αυτό το πολύ 200 χρονών. Βάζουν τα τελικά μας. Ο πύργος των ενέμων είστε ακόμη. Όχι, είναι τα σημεία. Θα κάνετε υπομονή καμιά 50 χρόνια να τα φτιάξουμε. Όσοι θα ζήσουν βέβαια. Φτιάξουμε τα παλιά, θα πάλαμε τα καινούργια. Ας κάνουμε τις ψυχές μας και τα άλλα όπου φτάσουμε. Μα απορώ που μπαίνει. Το αντικείμενο δεν είναι να τα φτιάξουμε όλα, όχι. Το αντικείμενο είναι να φτιάξουμε τις ψυχές μας και να δώσουμε καλή απολογία στον Χριστό μας και αρκεί. Από εκεί και μετά τώρα όσο είμαστε στη ζωή, ό,τι μπορούμε να κάνουμε, θα κάνουμε. Δεν θα λογοδοτήσουμε για τα παράθυρα που αφήσαμε με τη λύ. Δεν είναι αυτό. Αλλά για το παράθυρο της ψυχής μας θα δώσουμε λόγο. Ξέρετε το παράθυρο της ψυχής ποιο είναι? Το μάτι. Η ψυχή έχει ένα παράθυρο και δύο χέρια που λέγεται μάτι, τα δύο μάτια. Με τα μάτια του σώματος δηλαδή η ψυχή βλέπει και πιάνει. Και μετά η λογική το επεξεργάζεται, το τελεσιορυγεί και το κατεβάζει στο ταμπάρι, στη μνήμη δηλαδή της καρδιάς και εκεί το θησαυρίζει. Είτε αγαθό είτε πονηρό, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Και μετά αποταμιεύεται ο πλούτος εκεί πέρα, συσσωρεύεται, συμπιέζεται. Τόνος. Και μετά το παγόμενο αυτό μας πνίξει, άμα δεν είναι καλό. Μου λένε πώς να πάρω ανάσα, λέει θα σκάσω, φυσικά πιέστε και αυτή τα φόβακα συνέχεια. Πώς θα γίνει? Αν έβγαινε στη δημοκρασία να αρχίσει να λιώνουν οι πάγοι. Αυτό που λένε ότι έσκασε ο άνθρωπος, εντάξει, είναι απόλυτα.
Ράχισε η καρδιά του λένε. Ράχισε η καρδιά. Τι είναι αυτό, Γιώργο? Όλοι έχουμε λογισμούς και δυσκολίες, όλοι έχουμε. Αλλά είναι μερικοί που έχουν κάθε υπερβολή. Και όχι μόνο ότι δεν μετανοούν, προσθέτουν συνεχώς μεγάλα και αθανάσιμα. Συνέχεια, στο τέλος διαλύονται. Και η σωματική αντοχή και η υπομονή έχει ένα όριο. Δεν μπορεί βιολογικά ο άνθρωπος να αντέξει περισσότερα από ό,τι η ίδια η εμπειρία της ανθρωπολογίας λέγει. Θα αντέξουμε ένα βάρος. Βλέπετε από τη στεναχώρια πολλές φορές η καρδιά σταματάει σε πολλούς ανθρώπους, αλλά και από την πολλή χαρά σταματάει η καρδιά. Και από την πολλή χαρά και από την πολλή την λύπη. Αλλά αυτή η χαρά δεν είναι κατά Θεόν πάντοτε. Ενώ η λύπη είναι πάντοτε δαιμονική. Κάποιος που πήγε στα Ρωσόρημα και αγκάλισε τον τάφο του Χριστού μας, από την πολλή χαρά του πέθανε. Αυτός είναι θάνατος από πολλή χαρά, αγάπης Θεού όμως. Αλλά αυτό σπανίζει. Όλες οι υπόλοιπες περιπτώσεις θανάτων από χαράς είναι θέματα συγκινήσεως. Αφήστε το τώρα, κύριε. Κάποια άλλη ώρα. Βγες έξω, δεν κάνει. Κάποια άλλη. Προφήτης Ιωνάς όμως πρέπει να αποτελείται. Ποιος? Προφήτης Ιωνάς. Ο προφήτης Ιωνάς. Συγχωρέται για το κολοκύθι. Δεν πρέπει να αποτελείται, αλλά στεναχωρέθηκε πολύ. Και το κολοκύθι Τον εσκίαζε. Είχε καλή σκιά. Δεν το πάτησε όμως, είναι το βιντεψία. Για ποιο κολοκύθι? Λοιπόν, να σας πω κάτι για τον προφήτη Ιωνά. Ξέρω αν θυμάσαι το περιστατικό. Λοιπόν, έτη ημέρες 3 και Νινεβή καταστραφήσεται. Άκουσε και ο βασιλιάς της πόλης στην Νινεβή, είχε πει 1 εκατομμύριο κόσμο τότε την εποχή εκείνη. Λέει, ποιος είπε αυτόν τον παλαβό τον λόγο? Ο βασιλιάς αγρίεψε. Ο Ιωνάς. Όχ. Είπε, αφού το είπε Ιωνάς, αληθινός είναι ο λόγος. Βγάζει αμέσως Η Νινεβή είχε το θρήσκευμα του Μωσαϊκού νόμου τότε. Όχι. Ήταν το... Ξέρεις που είναι η Νινεβή? Στη Μεσοποταμία, κοντά στον ποταμό Τίγρη, στον Εφράτη, από εδώ. Τίγρης είναι από εκεί και Εφράτης είναι από εδώ. Κοντά στην Βαγδάτη δηλαδή. Νινεβή ήταν πιο πάνω, πιο κάτω ήταν Βαβυλώνα. Και στο μέσο τώρα είναι η Βαγδάτη. Εκεί που ετοιμάζεται να γίνει το πανηγύρι το μεγάλο. Όταν δαιμόνια εκεί κλωθογυρίζουν γύρω. Μέσα να τέλει εκεί με κέντρο τη Μεσοποταμία, την παλιά και τη νέα, εκεί. Τα μεγάλα τα δαιμόνια. Και που δεν είναι, αλλά εκεί είναι η πρωτεύουσα, το κέντρο. Τέλος πάντων, έγινε η γενική ασιτεία, όχι απλώς νηστεία, γενική ασιτεία, ούτε φάγαν ούτε ήπιαν 3 μερονύχτια και μετανόησαν και σώθηκαν, δεν είναι? Ο Ιωνάς τώρα είχε αγωνία όμως. Περνάει εδώ το 24ωρο, τίποτα, και τόσο καθόταν απ' έξω και παρακολούθησε να δει το θέαμα. Δεν καταστράφηκε. Περνάει η δεύτερη ημέρα, τίποτα. Η τρίτη ημέρα άρχισε να έχει λογισμούς. Λες και δεν θα με πιστέψει τώρα ο κόσμος και θα γίνει περίγελος. Μετά την τρίτη ημέρα λοιπόν δεν καταστράφηκε η Νινεβή. Την τετάρτη ημέρα βγήκαν οι Νινεβίτες και παρηγορούσαν τον Ιωνά. Γιατί είχε στεναχώρια ο Ιωνάς. Ότι λέει βγήκα έκθετος. Εγώ ήξερα, λέω, ότι αν μετανοήσει ο άνθρωπος δεν θα καταστραφεί, αλλά να το λόγο το βαρύ τον είπα τώρα και τους έκανε ένα κάποιους ανθρώπους. Δεν τους έκανε σαν κάτω. Εάν δεν είχαν την απόλυτη νηστεία, η Νινεβή δεν θα έχει μείνει συντρίμια. Και έτσι λοιπόν η Νινεβή δεν καταστρέφει και επομένως είπα ψέματα ο Θεός και η Ιωνάς. Όχι. Αλλά η μετάφραση της εντολής είναι ότι αυτή η πόλη για να παραμένει πάντοτε στον κόσμο, στην ιστορία και στο γεωγραφικό χάρτη εν ζωή, αυτή η πόλη. Όπως και η Βαβυλώνα το ίδιο είναι. Όπως και η Καπερναούμ. Πρέπει να είναι πάντοτε εν μετανία. Εάν σταματήσει η μετάνοια θα εξαφανιστεί. Το οποίο έγινε αργότερα. Επομένως δεν διεψεύσει Ιωνάς διαχρονικός. Μετά από αιώνας, όταν πήγαινε ο Αλέξανδρος μέσα εκεί για να κατακτήσει την Ασία, πέρασα και από τα ερείπια της πάλι που τότε διαλαψάσεις μεγάλης πόλης στην Νινεβή.
Αργότερα ξαναχτίστηκε στην εποχή του Αγίου Ισαάκ του Σύρου. Ήταν αρκετά σημαντική πόλη και μάλιστα έγινε και επισκοπή με έναν από τους επισκόπους που ήταν και Άγιος Ισάκος, πήγε για μερικά φεγγάρια για λίγες μέρες εκεί πέρα, και μετά βγήκε ένας πειρασμός με τον Άγιο Ισαάκ των Σύρων. Στα 70 του χρόνια έγινε και αυτός δεσπότης, από τους πιο μεγάλους Αγίους της Συρίας και της Ορθοδοξίας μας. Και όταν πήγαν δύο αδέρφια για να μοιράσουν τα χωράφια εκεί πέρα που είχαν μια διένυξη και πήγαν στον δεσπότη του, στον Άγιο Ισαάκ, να τους κάνει τον κριτή, και ο Άγιος Ισαάκ τους έδωσε μια συμβουλή και δεν τους άκουσε κανένας από τους δύο. Και λέει ο Άγιος Ισαάκ, εφόσον δεν με υπακούν σαν επίσκοπο, τότε τι θα εδώ πέρα να κάνω? Να χάσω και αυτά που κέρδισα στην έρημο και γυρίσει πίσω στο καλυβάκι του? Και λοιπόν, γεμάτος εμπειρία και χάρη, ζήτησαν οι ασκητές της εποχής του, πριν απέλθει του κόσμου, να γράψει μια συμβουλή σε αυτούς, και έγραψε τα ασκητικά του. Είναι ένας τόμος, ενώ ο Άγιος Εφραίμ έχει πολλούς τόμους. Το Αγίου Ισαάκ όμως είναι συμπυκνωμένα νοήματα, γιατί απευθύνεται σε Αγίους ασκητάς τελείους της εποχής του, δεν απευθύνεται σε αρχαρίους. Γι' αυτό είναι δυσνόητος και βαθύς ο Άγιος Ισαάκ, δεν είναι τυχόν βιβλίο, δηλαδή είναι που λέμε μεταπτυχιακό πανεπιστημίο, και μάλιστα για αριστούχους του πανεπιστημίου, γιατί κατέχεις πολλά πράγματα. Αν κάτι δεν γνωρίζεις, θα έχεις μια ασάφεια και μετά θα υπάρχουν απορίες, όπως τα μαθηματικά. Κάτι άμα δεν κατέχουμε, κόβεται η λωρίδα, δεν γίνεται. Κάποια πλευρά θα έχουμε σαν διαρροή. Κάποιος κρίκος αλεξίδρος δεν θα υφίσταται. Και έτσι λοιπόν στα μάτια του Χριστού μας, όπως είπαμε και στην τράπεζα, ο άνθρωπος ο οποίος ευαρεστεί στον Κύριο και είναι όμορφος στην ψυχή και στο σώμα είναι αυτός ο οποίος εφαρμόζει τις εντολές του. Και δεύτερον, δεν προσπαθεί να διάγει έτσι ώστε να μην ασχολούνται οι άλλοι μαζί του. Επιμένω στην πρόταση αυτή, γιατί αυτοί που αυτοπροβάλλονται και αυτοδεικνύονται, οι τραγουδιστές, οι ηθοποιοί, οι δημοσιογράφοι, αυτοί που δημοσιεύουν τον εαυτό τους με τις φωτογραφίες και τα περιοδικά και τα λοιπά, και οι μεγάλες αφήσεις συνεχώς, και αυτές οπωσδήποτε είναι ανήθικες, οι πιο πολλές, για να μου πω όλες. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι όλοι έχουν πρόβλημα. Όλοι. Αν πάρετε την εξομολόγηση έναν ξεχωριστά, όλοι έχουν πρόβλημα. Η ανθικότητα η βασιλεύει σε όλους. Τα ναρκωτικά το δεύτερο. Και τα άλλα προβλήματα, οι δύσκολοι λογισμοί. Γιατί εμείς αρκούμεθα στα 1-2 και μετά τον καταδικάζουμε τον άνθρωπο. Δεν είναι έτσι όμως. Έχουν δύσκολους λογισμούς γιατί δεν διδάχτηκαν. Δεν μάθανε από άλλους σωστούς ανθρώπους. Πώς θα γίνει δηλαδή? Εμείς μάθαμε να έχουμε ένα βούδουλο και τους αποκεφαλίζουμε έτσι. Αλλά αυτό ξέρετε είναι σκληρό. Μην το πάθουμε σαν τον Φαρισαίο που ενώ τα είχε όλες τις αρετές, καταδικάστηκε επειδή κατέκρινε τους άλλους, που ήταν οι άλλοι ένοχοι φυσικά. Καταλάβατε? Από την εποχή της Αγίας Εκατερίνης, από το 305 μέχρι σήμερα, η Εκκλησία εφαρμόζει αυτόν τον χρυσού κανόνα. Ποιος είναι όμορφος και ποιος είναι άσχημος. Στα μάτια του Κυρίου πάντοτε. Οι άνθρωποι δυστυχώς αντέστρεψαν τους όρους και πήραν άλλους όρους. Δυστυχώς. Και έχουμε τα μαύρα χάλια σε όλους τους όρους, αλλά στην εποχή μας, στην κυριολεξία έχουμε μεγάλες δυσκολίες, γιατί οι τοποθετήσεις είναι διαφορετικές. Είχε εξομολογηθεί μία κοπέλα πριν από πολλά χρόνια και είχε πει ότι η αιτία τόσων πολλών αμαρτημάτων που έκανε, φοβερών αμαρτημάτων, ήταν η ομορφιά της. Εάν ήμουν άσχημη, δεν θα έκανα τόσα πράγματα. Λόγω της ομορφιάς του προσώπου και του σώματός της, είχε γίνει θύμα του σατανά και είχε ρίξει του κόσμου τους άνδρες. Αλλά το πρόβλημα δεν είναι η ομορφιά, το πρόβλημα είναι το μυαλό. Προσέξτε το, έτσι δεν είναι? Πάντα κοιτάζουμε το κέντρο βάρους. Εάν ο νους λειτουργεί κατά Χριστόν, έχει εμβολιαστεί με το πνεύμα του Χριστού, τότε δεν τον απασχολεί το σώμα του. Είτε είναι κοντός, είτε είναι ψηλός, είτε είναι ολιγογράμματος, είτε είναι μορφωμένος, είτε έτσι είτε αλλιώς,
Κοιτάζει να κρατήσει αυτό που έχει, το ορθόδοξο βάπτισμα, τη χάρη. Αυτό θα σώσει και αυτό θα υπολογιστεί. Αυτό θα ζυγιστεί. Τα άλλα θα μείνω μέχρι τον τάφο και θα. Και 10 γλώσσες να ξέρουμε και 100 γλώσσες να ξέρουμε στον άλλο κόσμο, δεν θα χρειαστούν αυτά τα πράγματα. Καλά είναι, αλλά δεν σώζουν. Αλλά εάν δεν κατέχουμε άλλα που σώζουν, αυτές οι γλώσσες και οι άλλες μορφώσεις μάλλον μας κινδυνεύουν, μας οδηγούν στο να χάσουμε την ψυχή μας την τόσο ατίμητη. Αυτό είναι τώρα το ζητούμενο. Και έτσι λοιπόν είναι πάρα πολύ προσοχή στο θέμα αυτό. Δεν ξέρω για αυτά που λέμε εμείς ότι αν εσείς τα ακούτε, σας κάνουν απορία, συμφωνείτε, δεν συμφωνείτε, σας αρέσουν, δεν σας αρέσουν, γιατί αυτά που λέμε δεν είναι για να σας αρέσουν ή να μην σας αρέσουν. Αυτά είναι μαθήματα, είναι αλήθειες. Και ξέρετε, έχουν γραφεί με αίμα από τους παλιούς πατέρες, δεν είναι εύκολα πράγματα αυτά. Δεν είναι τόσο εύκολα. Όταν είχα πρωτοδιαβάσει αυτή την ομόρφη έτσι διοίκηση της Αγίας Εκατερίνης στην διδασκαλία της και το βίο της, και είδα για πρώτη φορά ότι ο Χριστός την λέει ότι είναι πάρα πολύ άσχημη. Λέω τώρα, κυριολεκτεί ο Χριστός ή το λέγει έτσι για να την ταπεινώσει? Δηλαδή είναι θέμα λογικής εδώ. Είναι ή δεν είναι όμορφη? Είναι. Η Παναγία λέγει ότι είναι πάρα πολύ όμορφη. Ο Χριστός λέγει ότι είναι πάρα πολύ άσχημη. Τι γίνεται τώρα? Βέβαια και η Παναγία ήξερε ότι ήταν άσχημη η Αγία Κατερίνη δια Πνεύματος Αγίου, αλλά δεν το λέγει στην Εκατερίνη για να μην τη λυκίσει, διότι έτσι γίνεται επαγωγικά η έλκυση στο ψάρεμα για τον Χριστό. Καταλάβατε? Πρέπει να δώσουμε ένα κουράγιο στον άνθρωπο για να έρθει πιο κοντά στον Χριστό. Άμα τον απελπίσουμε, είναι που είναι απελπισμένος, του δίνουμε και μια, τον αποτελειώνουμε. Εύκολο είναι αυτό. Το άλλο είναι δύσκολο. Καταλάβατε πώς θα γίνει η συνεργασία και η βοήθεια. Που αυτό οπωσδήποτε θέλει κόπο και ευθύνη πολύ μεγάλη. Και κινδυνεύεις να καθίσεις και εσύ μαζί με τον άνθρωπο. Όταν πας να βγάλεις από τη θάλασσα κάποιον που πνίγεται και έχει κύμα, κινδυνεύεις και εσύ να πνιγείς. Γι' αυτό λέγουν οι πατέρες, θα τον πιάσεις έτσι. Δεν θα σε πιάσει έτσι. Θα τον πιάσεις έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή, όποτε θέλεις εσύ αφήνεις το χέρι σου. Αν σε πιάσει και αυτός έτσι, αν θέλεις να το αφήσεις δεν μπορείς. Θα πάτε και οι δυο μαζί. Βλέπετε ο Χριστός στην Ανάσταση τους πιάνει έτσι από πάνω, από τον καρπό. Το προσέξετε αυτό, δεν τους πιάνει χεράκι, σαν εξουσία. Αν θέλω σας πιάνω και σας ανάγω, αν θέλω σας αφήνω. Ό,τι θέλω κάνω. Δεν είναι στην εξουσία σας εσείς να αναστηθείτε. Εγώ σας πιάνω και σας αναστέλνω. Και τους πιάνει από πάνω. Δεν ξέρω αν προσέξετε την λεπτομέρεια αυτή. Είναι πολύ βαθύς αυτός ο λόγος. Και τους πιάνει έτσι με εξουσία και με δύναμη, σαν Θεός. Εκεί άλλοι φυσικά υποτάσσονται εκεί πέρα και έλκονται. Και αυτό βλέπετε, ενώ στην Κυριλεξία είναι η εισάδου κάθοδος θεολογικά και υμνολογικά, επάνω δεν γράφουμε τέτοιο τίτλο, γράφουμε η Ανάσταση, αλλά όχι του Χριστού. Γιατί ο Χριστός ακόμη στον Άδη δεν αναστήθηκε ο Χριστός, αλλά των ανθρώπων η Ανάσταση. Του Αδάμ και της Εύας. Γιατί γίνεται η Ανάσταση εκείνη τη στιγμή, δεν το βλέπετε, αφού τους ανασταίνει. Ο Χριστός δεν πέθανε σαν Θεός για να αναστηθεί. Δεν κινδυνεύει ο Θεός να πεθάνει και να αναστηθεί. Ζει στους αιώνες. Η θεότητα. Γιατί ως θεότητα τους ανασταίνει, όχι ως ανθρωπότητα. Η ανθρωπότητα του είναι εκεί στον τάφο, εντάξει. Αλλά αυτό δεν είναι το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι η θεότητα που είναι μέσα στην ανθρωπότητα. Και η ανθρωπότητα έχει ψυχή. Ο Θεός δεν έχει σαν Θεός ψυχή. Η ανθρωπότητα έχει σώμα και ψυχή. Λοιπόν, όλη η θεότητα είναι μέσα στην ψυχή του. Ο Χριστός κατεβαίνει στον Άδη ως ψυχή. Με το σχή, το σουλούπι του σώου. Έπειτα τον εικονίζει ο Χριστός στον Άδη που είχε στον κόσμο σαν σώμα. Όταν βγει η ψυχή μας πέφτει του σώματός. Έτσι εμφανίζονται οι ψυχίων. Κύμα που είναι σώμα. Για να το ρίσουμε. Η ψυχή κύμα ως παίρνει το σώμα για να ξαπεί με ποιο. Και στον άλλο ψυχές έχουν αυτό το σώματο. Χωρίς να υπάρχουν οι ελλείψεις, χωρίς να υφίστανται αυτές οι ατέλειες του σώματος. Άλλος δεν έχει δόντια, άλλος δεν έχει μάτια, άλλος δεν έχει χέρια, άλλος δεν έχει δάχτυλα, άλλος
του λείπουν τα μαλλιά, όπως σε μένα, του λείπουν αυτά, εκείνα. Εκεί είναι όλα πλήρη. Δηλαδή το στυλ της ψυχής, σαν εμφάνιση που φαίνεται, δεν θα φαίνεται τόσο φαλακρός. Σε εμάς όμως ο Άγιος θα φανεί φαλακρός. Αν θα εμφανιστεί ο Απόστολος Παύλος στον Άγιο Χρυσόστομο, θα εμφανιστεί φαλακρός. Δεν θα εμφανιστεί μαλλιά μέχρι κάτω, ούτε μια γενιάδα μέχρι κάτω. Θα πάρει το σχήμα του σώματος που είχε. Ενώ στον άλλο κόσμο είναι αλλιώς, εδώ εμφανίζονται αλλιώς, όπως ήταν. Ο Άγιος Οδόφος δεν θα εμφανιστεί με λίγα γένια, γιατί θα πει κάποιος, εσύ ποιος είσαι, ο Ονούφριος, αλλά σε μικρή ηλικία. Αυτό ο διάβολος μπορεί να το κάνει. Αν κανείς μπουταλάδι που δεν ξέρει τα κόλπα. Όλος θα πάρει το σχήμα του Ονούφριου σε μεγάλη γενιάδα, μέχρι κάτω. Εδαφιαία που λέμε, μέχρι των δακτύλων. Και έτσι λοιπόν κανείς μόλις βαπτιστεί, από άσχημος γίνεται όμορφος στα μάτια του Κυρίου και γίνεται νυμφίος και νύμφη, η ψυχή δηλαδή γίνεται νύμφη Χριστού. Όλοι μας γινόμαστε νύμφες Χριστού ως ψυχές, γιατί η χάρις είναι στην ψυχή μας, όχι στο σώμα, αλλά η ψυχή το μεταλαμπαδεύει σε όλα τα κύτταρα του σώματος, γιατί η ψυχή είναι σε όλα τα κύτταρα. Δεν υπάρχει κύτταρο σώματος που να μην έχει ψυχή. Και το δέρμα μας εδώ επάνω αυτό που φαίνεται το δέρμα έχει ψυχή. Μου λέει Γιάννης Γιάννης, λέει, άμα δω το δέρμα σου θα καταλάβω την ψυχή σου, λέει. Φαίνεται. Φαίνεται, βεβαίως φαίνεται, λέει. Πω μέτρα. Φαίνεται έχουν ακτίνες χ αυτοί. Αλλά το χέρι σου λέει θα καταλάβω την ψυχή σου αμέσως. Πώς θα καταλάβεις την ψυχή μου? Αυτό είναι άλλο μάθημα. Γιατί αυτό που φαίνεται, φαίνεται. Αυτό που δεν φαίνεται, δεν φαίνεται. Αλλά αυτό που φαίνεται δεν μπορείς να πεις ότι δεν φαίνεται. Καταλάβατε. Να λοιπόν και το δέρμα, η επιφάνεια που φαίνεται κάτι της ψυχής. Φαίνεται. Όχι, δεν μπορούν να φανούν όλα, γιατί μετά θα πήγαινε αλλού το θέμα. Η ψυχή μας δεν είναι στην επιφάνεια του δέρματος. Υπομείνει σε όλα τα κύτταρα. Όλα τα υπόλοιπα κύτταρα που είναι μέσα, πώς θα γίνει? Τα μάτια λέει καταλαβαίνει κάποιος που έχει πετρέφει. Κατρέφει λέει την ψυχή. Είναι όμως οι κάποιες φάσεις που τι κάνουν, πώς διαβάζουν έτσι τα χέρια λέει και... Αυτά είναι παραμύθια. Χειρομαντίες, παλαμοσκοπήσεις και τα τι αυτά. Βλέπετε εκείνες οι μάγισσες παίρνουν το ύφος της φιδείας του μεγάλου σοφού, και άμα είναι και το στυλ έτσι καμιά έτσι τσιγκάνα μεγάλη και αρχόντισσα του διαβόλου μεγάλη αρχιμάγισσα, παίρνει το ύφος της μεγάλης μάγισσας. Βλέπω αυτό και βλέπω εκείνο. Πόσα θα μου δώσεις, λέει? Βλέπω αυτό και πόσα εκείνο. Θα μου δώσεις κι άλλα? Αρκεί το χρήμα να πέφτει. Και μετά είχε πάει ένας έξυπνος και σε μια τέτοια μάγισσα και λέει, είμαι λέει πάυτοχος και θέλω να αποκτήσω πλούτη. Έλα εδώ σε μένα, λέει, να σου δώσω χρήματα. Βλέπω και τι δεν βλέπω, λέει. Άρχισε αυτός από παιδιά, λέει, τι βλέπεις? Βλέπω σε εκείνη τη σπηλιά, λέει, τσουβάλια λίρες. Σώπα ρε που βλέπεις τσουβάλια λίρες, ναι. Όλες δικές σου, λέει. Όλες δικές μου, ναι. Και ο κόπος σου, λέει, πόσο κοστίζει αμέσως? Για σένα 500.000, λέει, μεταξύ μας. Εντάξει, λέει, αφορολόγητα σε αυτό είναι. Για 500.000. Και δεν ξέρεις, λέει, κυρά μου, λέει, θα σου δώσω φράγκο. Θα πας στη σπηλιά να πάρεις τις λίρες. Κοίταξε μια καρβονό. Λοιπόν, και όταν τις φέρεις εδώ πέρα, τις μοιραζόμαστε μισές και μετά πάρει και τις 500.000. Τώρα λέει, δεν μπορώ να υποβληθώ στον κόπο να πάω εκεί πέρα, οι λίρες είναι όλοι δικές σου. Όχι, ρά μου, λέει, είναι και δικές σου, λέει. Άμα δεν είναι τόσο εύκολα τα χρήματα, δεν θα καθόσουν εδώ πέρα να περιμένεις τον οβρό του καθενός παλαβού που πηγαίνει. Η λογική δηλαδή, απλή λογική. Ώστε λοιπόν είναι όλες απάτες και ψέματα. Πόσα παιδιά έχεις, λέει, 3, είδες που το βρήκα.
Πόσα παιδιά έχεις? 3. Είδες που το βρήκα. Είναι μια απάτη. Υπάρχουν όμως μάγια. Υπάρχουν μάγια. Υπάρχουν. Από τα πανάρχια χρόνια ο Σατανάς ήθελε να συνεργαστεί με μερικούς ανθρώπους, αλλά ήθελε να τους εξουσιάσει 100%. Να μπει μέσα τους, υποστατικά να μπει μέσα τους, αλλά δεν μπορούσε να μπει γιατί τα αμαρτήματα ήταν λίγα. Έπρεπε να κάνουν και άλλα και άλλα και άλλα και άλλα και άλλα και άλλα μέχρι το βαθμό της απολύτου κατοχής, 100%. Και όταν φτάσει στο 100% τότε παραχωρεί ο Χριστός και γίνεται στάβλος, κόπρος του Αγίου και μπαίνει μέσα και να μπει και να βγει η πόρτα είναι ανοιχτή, οπότε θέλει μπαίνει, δηλαδή είναι δικό του το σπίτι αυτό και η ψυχή και το σώμα, επομένως εξουσιάζει όλο το μυαλό. Αυτός ο άνθρωπος φυσικά είναι πλέον όλο του Σατανά και προάγεται στην ιεραρχία και φτάνει μέχρι τον αρχιερέα του διαβόλου μπορεί να φτάσει. Πώς εμείς έχουμε επισκόπους και πατριάρχας, έτσι λοιπόν και οι σατανιστές έχουν μια ιεράρχηση. Και η ιεράρχηση είναι η καταναλογία των αμαρτημάτων που κάνουν. Προσέξτε, των αμαρτημάτων. Όπως η χάρη στο γήπεδο είναι η καταναλογία της ταπεινώσεως και της αγνότητος, εξ αντιστρόφου είναι η ιεράρχηση στο βασιλείο του Σατανά. Αυτό ισχύει και για τους δαιμονισμένους? Όχι. Υπάρχουν δαιμονισμένοι οι οποίοι είναι αθώοι. Ας πούμε κάτι μωράκια που δαιμονίστηκαν, δεν φταίνε αυτοί, άλλοι φταίνε. Τώρα ποιος φταίνει αυτό δεν μας απασχολεί, αλλά αυτά τα παιδάκια που δαιμονίστηκαν μωράκια, λοιπόν έχουν δαιμόνιο υποστατικό, κάποιος άλλος φταίει, τα παιδάκια είναι αθώα και θα γίνουν μεγαλομάρτυρες, ήδη είναι μεγαλομάρτυρες. Και με το βάρος αυτό των δαιμονίων δεν μπορούν να κάνουν πολλά αμαρτήματα. Εγώ έχω δει πολλούς δαιμονισμένους που έχουν κάνει λίγα αμαρτήματα στη ζωή τους και λέω μακάριος είσαι εσύ, δηλαδή αν πεθάνεις έτσι θα πας με το εξπρές. Αν όμως βγει το δαιμόνιο να δεις πως θα πέσεις βαθιά. Γιατί οι υπόλοιποι που δεν έχουν δαιμόνιο πολεμούνται πιο πολύ από τους δαίμονες, αλλά εξωτερικός, όχι εσωτερικός. Αυτός που έχει εσωτερικά το δαιμόνιο δεν πολεμείται από το διάβολο. Είναι σαν βλάκας, είναι σαν καθυστερημένο, δηλαδή σαν ναρκωμένος είναι. Έχει ένα βάρος που δεν μπορεί η μηχανή να κινηθεί του μυαλού, δεν μπαίνει στροφές, ξέρω να γίνουμε αντιληπτός. Αυτοί που πολεμούνται εξωτερικά βομβαρδίζονται με χιλιάδες στροφές. Αναρρύθμιτο λογισμό, γιατί ο εχθρός πολεμεί έξωθεν και τον πολεμεί κυκλοτερά και του ρίχνει τα βέλη όλες τις κλίμακες της κακίας. Όλες. Από το α μέχρι το ω. Κατά προτίμηση. Τι σου αρέσει αυτό? Έχω να σου δώσω εγώ τόνους. 1000 χρόνια να ζήσεις, 1000 χρόνια λογισμός, εκεί βομβαρδισμός. Να δω ποιος θα κουραστεί, εσύ ή εγώ, θα πει ο διάβολος. Φυσικά εμείς κουραζόμαστε. Και έτσι αναγκάζεται κανείς μετά άρτη να κάνει μετάνοια, στροφή, επιστροφή στον Χριστό και αλλαγή του νου. Αυτό λέγεται μετάνοια. Αλλαγή του νους. Εν Χριστώ. Και ο Κύριος είναι τόσο έσμεχος, βάζει ένα χ στο παρελθόν διεξομολογήσεως, το μέλλον διαγράφεται ευίωνο, είναι βάριστο, ας πούμε, είναι ευχάριστο, είναι όμορφο. Μόνο ένας Θεός με τέτοια καρδιά θα μπορούσε να συγχωρεί τους πάντας και τα πάντα και να τα ξεχνάει που λέμε, σαν να μην έχουμε κάνει τίποτα. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Όταν λέει με τα ξεχνάει, δεν τα ξεχνάει, αλλά απλώς δεν τα καταλογίζει, δεν τα αριθμεί. Αυτό μας απασχολεί. Εδώ εμείς δεν τα ξεχνάμε, θα τα ξεχάσει ο Θεός. Αλλά το θέμα δεν είναι να αφηρηθούν στη μνήμη, το θέμα είναι να μην ζυγιστούν σαν οντολογικά πράγματα και να μην μας ρίξουν εξεβονίμουν. Αυτό μας απασχολεί. Ξέρετε, να έχεις μια δέσμη χρημάτων πλαστών και να μην γνωρίζεις ότι είναι πλαστά, δεν φταίς, εντάξει. Όταν όμως γνωρίζεις και τα έχεις κάνει εσύ στο δικό σου τυπογραφείο πλαστά νομίσματα και σε πιάσουν, τότε είναι αλλιώς τα πράγματα, δεν είναι, τότε είσαι πολύ πονηρός. Όταν όμως δεν γνωρίζεις, πρέπει να εγγυηθείς κάποιος να σου επικυρώσει εάν αυτό που κατέχεις είναι γνήσιο ή ψεύτικο ή επίπλαστο. Θα πας σε κάποιον και λέει παρακαλώ αυτό είναι χρυσό ή επίχρυσο? Όχι, λέει τυνεκές και από πάνω έχει μια στράση χρυσού. Εντάξει. Λέει γιατί το πήρα για ολόχρυσο. 24 καρατίων. Ναι, και εγώ νόμιζα λέει πως ήταν 30 καρατίων. Ναι, τα καράτια είναι μέχρι 24, δεν είναι παραπάνω. Ψέματα σου είπε αυτός. Άρα λοιπόν
είναι μια απάτη. Βλέπετε ο διάβολος δεν είχε καμιά αμαρτία στη ζωή του, θα λέγαμε. Μόνο μια έκανε, υπερηφανέθηκε, τίποτα άλλο. Και είναι ο πιο άσχημος, ο πιο βρωμερός, ο πιο αμαρτωλός, σε όλα ο πιο περισσότερο, σε όλα. Μόνο από μια αμαρτία, δεν έχει κάνει δυο, μόνο μία έχει. Ούτε μας ζηλεύει εμάς, ούτε ασχολείται με εμάς, τι έχουμε φαγητά να φάμε, τι χρήματα έχουμε, τι γνωρίζουμε, τίποτα. Τα μάτια του διαβόλου βλέπουν μόνο την ψυχή μας. Σε τι επίπεδο είναι, έχει χάρη, δεν έχει χάρη, σε τι χάρη, και ζυγίζει και βαθμολογεί και αναλόγως πολεμεί. Όπως οι ακτίνες βλέπουν μόνο κόκαλα και παραβλέπουν τα κρεατές, δεν είναι, και τα βαθμολογούν ακριβώς και τα ζυγίζουν. Αυτό είναι ραγισμένο, εκείνο είναι κομμένο, και αυτό είναι υγιές. Έτσι και τα μάτια του αυτού βλέπουν κατευθείαν την ψυχή και μάλιστα την χάρη που έχει η ψυχή στο βαθμό που έχει. Ενώ εμείς πρέπει να φτάσουμε στο επίπεδο να βλέπουμε μόνο τον εαυτό μας, δηλαδή τον άθλιο εαυτό μας, να κάνουμε την αυτομιμψία που είπαμε, οπότε να έχουμε αυτό το φρένο, το ψυχοσωτήριο. Γιατί ασχολούμενοι με τους άλλους σταματάμε να ασχολούμεθα με τον εαυτό μας και με την κατάκριση που θα κάνουμε, φυσικά είναι επόμενο, και με τις πονηρές ματιές που επόμενο. Λοιπόν, χάνουμε, θα τα χάσουμε όλα στο τέλος. Σε 0 χρόνο θα τα χάσουμε όλα. Και σε τέλος τι, άδειασε κανείς. Χαμένους κόπους και χαμένα χρόνια και χαμένα έξοδα. Κρίμα δεν είναι? Σαν να βάλεις μια δέσμη νομισμάτων, ξέρω, πάνω ψες για προσανάμετα, πάνω τώρα ξέρω 3.000 ευρώ, 1 εκατομμύριο, δεν είναι, πάνω. Που τα δούλευες σε τόσους μήνες, τώρα λοιπόν για προσανάμετα που τάναψες, πάνε. Φοβερή κατάσταση. Πάτερ, μπορώ να ρωτήσω, από καιρό όταν άνθρωποι βγήκαν έξω από παράδεισο, ως τώρα η δυναμία του δαίμονος είναι το ίδιο όλο αυτό το καιρό ή ανεβαίνει, κατεβαίνει η δυναμία του δαιμόνιας? Μέχρι την εποχή του Χριστού μας, μέχρι τη Σταύρωση, ήταν παντοδύναμος. Μπορώ να πω, ήταν όντως κοσμοκράτορας. Το λέει και το Ευαγγέλιο, δεν είναι? Ο κοσμοκράτορας, το λέει και ο Χριστός, δηλαδή κυβερνά τον κόσμο ως κοσμοκράτορας. Αλλά εδώ θέλω να προσθέσω ότι όταν λέγει ο Χριστός και οι πατέρες ότι ο διάβολος λέγεται κοσμοκράτορας, δεν σημαίνει πως κυβερνά όλον τον κόσμο, αλλά τον αμαρτωλό κόσμο μόνο, τους άλλους δεν τους κυβερνά. Είναι δύο τα κόμματα, του Χριστού και του Αντιχρίστου, διαβόλος, δεν είναι? Μόνο το δικό του κόμμα, σε αυτό το κόμμα είναι ο άρχοντας. Εντάξει, στους άλλους δεν είναι, είναι αντιπολίτευση. Λοιπόν, κυβερνά μόνο τον κόσμο της αμετανοησίας και αμαρτωλότητος και περηφανίας. Με αυτή την έννοια. Από την Ανάσταση και μετά παροπλίστηκε, δηλαδή του κόπηκε η κεφαλή. Δεν είχε τη δύναμη που είχε παλιά. Γι' αυτό λένε οι πατέρες ότι καταργήθηκε ο σατανάς, δηλαδή η δύναμη του. Εάν από την εποχή του Χριστού μέχρι σήμερα λειτουργεί τόσο πολύ ο σατανισμός παγκοσμίως, είναι όχι ότι διότι ο εχθρός ξαναπήρε πάλι δύναμη, όχι. Είναι ο ίδιος, κομμένη η κεφαλή του. Αλλά οι άνθρωποι είναι τόσο πολύ τεμπέληδες στα πνευματικά, τόσο ράθυμοι, τόσο λιγόπιστοι, τόσο υπερήφανοι, τόσο σαρκικοί κτλ. Και θυμότες που πηγαίνουν όλοι συστηματικά στον εχθρό και λένε τσίμπησε με την ώρα σου και το τσιμπάει. Σαν σκορπιός. Φυσικά θα κάνει τη δουλειά του τέλεια. Ενώ πρώτα δεν γινόταν αυτό. Πρώτα ο εχθρός πήγαινε και τους άρπαζε όλους με το κεφάλι. Τους άτρωγε όλους, βροντόσαυρος. Ποιος θα ξεφύγει τώρα? Τρέχει εδώ παντού. Ένας τίγρης πενόμενος με πείνα, με λύσα, με κακία. Ποιος θα γλιτώσει από αυτά τα δόντια? Να τώρα είναι και κομμένη η κεφαλή του και γαμμένος μετά την Ανάσταση. Και φυσικά μέχρι Δευτέρας Παρουσίας. Γι' αυτό που λένε θα έρθει ο Αντίχριστος, θα έρθει ο Αντίχριστος.
Και τι θα γίνει ο κόσμος? Τίποτα δεν θα γίνει ο κόσμος. Του Χριστού θα είναι του Χριστού. Τι λέει και παύλα. Θα τα ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Γιατί κάπου μεγενθήθηκε ο φόβος τόσο πολύ πια που δεν υπάρχει Χριστός και Παναγία και οι Άγιοι και θα έρθει. Ποιος θα έρθει? Δεν υπάρχει συνεχώς παρόν ο Χριστός. Θα υποχωρήσει ο Χριστός, δηλαδή τότε θα είναι λιγότερος Χριστός. Θα πάει κάπου αλλού, διακοπές και βόλτα, δεν είναι πανταχού παρόν. Δεν θα ενεργεί, τότε θα ενεργεί πιο πολύ χάρη του Χριστού σε λιγότερους δικούς του, εντάξει. Αλλά η δική του θα είναι πάντα δική του Χριστού. Επί αυτόν δεν θα έχει καμιά σχέση ο εχθρός. Τα Αγία Στρατόπεδα θα είναι αντιμέτωπα. Και ξέρετε, τελικά, όταν συμβουστούν τελικά στο τέλος, του Χριστού θα νικήσουν, όχι του Αντιχρίστου. Η τελική νίκη, το ψίδι του εχθρού. Το ωμέγα είναι του Χριστού όμως. Λοιπόν, αφόσον εμείς έχουμε και το ωμέγα, γιατί κολλήσαμε στο ψι? Ρωτάω εγώ, γιατί στο ψι? Μήπως θέλουμε τον εχθρό? Όχι, τον Χριστό θέλουμε. Τότε γιατί μείναμε στο ψι? Πάμε στο τέλος, στον Χριστό πάμε. Καταλάβατε? Θα κάνουν τον δρομολόγιο τους και άλλοι, θα παρελάσουν και θα φύγουν. Εντάξει. Εμείς τώρα, μένοντας κοντά στον Χριστό, ποιο θα έχουμε το πρόβλημα? Δηλαδή, ποιο θα φοβούμεθα? Μόνο την αμαρτία φοβούμεθα και τη δική μας, ας πούμε, εκτροπή. Δεν μπορούμε να φοβηθούμε τους άλλους όταν εμείς είμαστε εν Χριστώ. Ούτε ο εχθρός μπορεί με το ζόρι, με το στανιό να μας κάνει να υποχωρήσουμε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, με τίποτα. Αν σε βασανίσει, σε κάνει μάρτυρα. Δεν θέλει άλλος μάρτυρας ο διάβολος. Φτάνουν τόσοι μάρτυρες, λέει. Δεν θα πολεμήσει να σε νικήσει με μαρτύριο. Το μαρτύριο θα είναι μαρτύριο της λογικής. Θα σας πω ένα παράδειγμα, μαρτύριο της λογικής. Λέει, το κάνεις αυτό? Ποτέ. Φλόγα είναι αυτός, λέει. Μπλέξαμε με τύπος, δεν είναι? Το είπα μια φορά, δεν είναι? Αν σου δώσω, λέει, 1 εκατομμύριο, θα το κάνεις? Ποτέ. 10 εκατομμύρια? Ποτέ. 500 εκατομμύρια? Εντάξει, το πείραμα πάει. 1 δις? Άντε ρε τυχεράκι, για χάρη σου να το κάνουμε. Μόλις έπεισε το βαρύ το νόμισμα, εντάξει, αυτό ήταν. Πληρώθηκε η συνείδηση, εξαγοράστηκε ο τύπος. Τα ευρώ είναι και καλύτερα που να είναι. Ναι, το ίδιο πράγμα είναι. Μόλις όμως του είπε δωρεάν, αυτό δεν πάρει τι έγινε. Ποτέ, λέει, ποτέ. Εντάξει, του είπε σε λίγο. Ποτέ. Σε λίγο θα πέσουν τα νομίσματα να δεις πως πέφτεις. Πέφτουν τα νομίσματα και τέβαινε και η φλόγα και οι αντίστασες. Όταν έπεσε το βαρύ, παραδόθηκε. Γι' αυτό λέμε ότι, ας πούμε, η φιλαργυρία σαν πάθος, σαν άλλος τρόπος σκέψεως, και τον Χριστό πουλάει, όπως ο Ιούδας, και την πατρίδα και την μάνα σου και τον πατέρα σου και τα παιδιά σου και τον εαυτό σου, όλους τους πουλάς, και τον παράδεισο, όλους τους πουλάμε, όλους. Τόσο βαρύ πάντως, είναι ρίζα πάντων των κακών. Όχι τα πολλά τα χρήματα ή τα λίγα, προσέξτε. Φιλαργυρία δεν είναι αυτός που έχει πολλά χρήματα, είναι η κακή χρήση του χρήματος, δηλαδή είναι μια βλάβη του μυαλού. Σαν πάθος. Μπορεί ο Άγιος να είναι και τόσο που έχει λίγα νομίσματα και ένας Άγιος να είναι ένας βαθύπλωτος. Κάνει καλή χρήση του χρήματος. Ποτέ η φιλαργυρία δεν έχει σχέση με τον αριθμό των χρημάτων. Δεν έχει καμιά σχέση το ένα με το άλλο. Απλούστατα, αν μερικές φορές η φιλάργυρη είναι πολυχρήματη, αυτό είναι μια άλλη υπόθεση. Αλλά δεν είναι πάντοτε το ίδιο μάθημα, όχι. Έχω μια Αγίου στην εκκλησία μας που ήταν βαθύπλωτη. Επί Μεγάλο Κωνσταντίνου, του πρώτου εις Αποστόλου Βασιλέους, ξέρετε, οι φόροι μόνο μιας επαρχίας της τότε, και στη Μεγάλο Ιουστινιανό τότε, μόνο της Αιγύπτου ήταν 100 τσουβάλια λίρες της εποχής εκείνης. Όλο το βασιλείο επί Ιουστινιανού, πόσα τσουβάλια? Όλα τα χρήματα ήταν δικά του, αυτός τα διαχειριζόταν, ο γενικός. Και όμως αυτός έκανε τόσες εκκλησίες, έκανε την Αγία Σοφιά. Ας εμείς ανωτέρα του Νότου Σολομώνου, έκανε τη Μονή Σινά. Η Αγία Κατερίνη τον μνημονεύει ως κτήτορα και ως Άγιο των Μακαριωτάτων και Αγιωτάτων κτητόρων και ευεργετών.
της Μονήρνος λέει, Ιουστινιανού και Θεοδόρας. Μεγάλη υπόθεση. Να μνημονεύονται τώρα 1500 χρόνια αυτοί οι βασιλιάδες, συνέχεια. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε και την Αγία Θεοδόρα που ήταν πρώτα Αθηναία, πόρνη, από τις πιο μεγάλες της Ελλάδος. Η σύζυγος του Ιουστινιανού. Ο Ιουστινιανός είχε έναν θείο, τον Ιουστίνο τον πρώτο, που ήταν σοφός, αλλά έγινε σε μεγάλη ηλικία βασιλιάς για λίγα χρόνια και μετά παρέδωσε και το θρόνο στον ανιψιότο, τον Ιουστινιανό. Όταν ήρθε η ώρα να ηλικιωθεί, αυτός είχε σπουδάσει φιλολογία, θεολογία και νομική ο Ιουστινιανός. Έκαψε και τις νεαρές, όσοι σπουδάζουν νομική, διαβάζουν αυτό το βιβλίο. Οι νεαρές του Ιουστινιανού είναι σπουδαίο μαθηματικό μάθημα στην νομική επιστήμη. Λοιπόν, λέει και το θείο του, λέει, ήρθε η ώρα να παντρευτώ για να γίνω και εγώ βασιλιάς, αλλά θέλω να πάρω μια γυναίκα που είναι πιο μεγάλη πόρνη. Αμάν. Μας είσαι παρθένος, αγνός, μορφωμένος, πόρνη θα πας και την πιο μεγάλη πόρνη. Μήπως σάλεψες, μήπως δαιμονίστηκες. Όχι, θέλω να πάω την πιο μεγάλη πόρνη, λέει. Τώρα θα γίνεται περίγελος εδώ πέρα. Εμείς σε περιμέναμε για να πάρεις μια αρχόντισσα στο ύψος, στο επίπεδό σου, είναι τόσες πριγκίπισσες, κόρες στρατηγών κτλ. Μια πόρνη, όχι να βρουν, λέει, την πιο μεγάλη πόρνη. Ψάξαν από εδώ και από εκεί, βρήκαν, λέει, στην Αθήνα, λέει κάποιος, λέει, πριν και πάνω, λέει, νομίζω πιο μεγάλη. Αυτή, λέει, κάνει για σένα. Φέρε την εδώ πέρα, την εξέτασε, την μίλησε, λέει, εσένα θα παντρευτώ. Την κατηχεί, την βαπτίζει, ονομάζει Θεοδόρα και τη στεφανώθηκε. Γιατί ξέρετε το έκανε αυτό το πράγμα ο Ιουστινιανός. Ξέρω αν διαβάσετε τη λεπτομέρεια. Στην εποχή του είχε περίπου 10.000 οίκους ανοχής η βασιλεύουσα και Πέρις. Και όταν πέθανε είχε περίπου 100. Όλα τα μαγαζάκια του διαβόλου τα έκλεισε η γυναίκα του. Επειδή είχε την εμπειρία την αμαρτωλή, μετά μετανόησε, κατηχήθηκε από τον βασιλιά σύζυγό της, τόσο ήταν ανεβασμένο επίπεδο, άσχετα με τους πολέμους λόγω των συνθήκων. Σαν νορμάλ τύπος ήταν ανεβασμένο επίπεδο, μορφωμένος βασιλιάς. Πολύ. Και αρχηγός της εκκλησίας, δηλαδή. Αυτός δηλαδή, αν η εκκλησία πήγαινε στην άκρη και έκανε λάθος, ο βασιλιάς έβαλε στη μέση. Και θεολόγος και νομικός. Και δεσποτάδες είναι και πατριά, όλους. Δεν τον έφτανε κανένα στη μόρφωση και στη σοφία. Τυχόν άνθρωπος που έκανε μια Αγία Σοφιά ο Ιουστινιανός. Λοιπόν, και έλεγε στους άλλους, λέει, εγώ αναγκάστηκα να ταπεινωθώ να γίνω κουρέλι του βασιλιάς και να πάρω ένα επίπεδο τέτοιες γυναικός για να σωθούν αυτές οι ψυχές που όλοι ασχολούνται εις βλάβη τους. Και μετά πήγαινε η βασίλισσα και πάντρεψε όλα τα κορίτσια, τα πρίκησε, τα πάντρεψε, τους έδωσε δουλειές και κλείσαν τα μαγαζιά. Όμως ο Θεός τους χάρισε ένα κανόνα, δεν είχαν παιδιά. Λόγω πολλών αμαρτημάτων δυστυχώς η Θεοδόρα δεν μπορούσαν να κάνουν πολλά παιδιά. Κανένα δεν έκανε. Αυτό δεν έχει σημασία όμως, το θέμα είναι ότι πήγαν στον παράδεισο με μεγάλη θέση. Πάντως ο Ιουστινιανός είχε ένα μυαλό που δεν το καταλάβαινε κανείς εύκολα. Και άμα δεν διαβάσεις όλη την ιστορία, σκανδαλίζεσαι λιγάκι. Γιατί να πάρει δηλαδή για τέτοια γυναίκα, ποιος ο λόγος. Σώθηκαν οι ωραίες κοπέλες. Αλλά είχε το μυαλό ο βασιλιάς πανέξυπνο, λέει, να σώσω ψυχές. Δεν ασχολόταν μόνο με τον εαυτό του και με τους άλλους και έκανε μια ιεραποστολή πολύ μεγάλη. Βλέπετε πάντα σε κάθε εποχή οι άνθρωποι του Θεού κοιτάζουν, λένε πώς είναι η κατάσταση έτσι, ποια είναι η βαθμολογία αυτή, τώρα τι κάνουμε, τώρα πώς θα αλλάξουμε τα νούμερα της βαθμολογίας. Έκανε νοσοκομείο, το νοσοκομείο. Αυτή η προφητεία του Αγίου Εφραίμ του Σύρου που μιλάει για την εποχή του Αντιχρίστου και λέει θα υπάρχει τόση θλίψη, γιατί το διάβασα είναι συνταρακτικό. Θα υπάρχει. Θα είναι, αφορά μόνο αυτούς που θα είναι μακριά από την Εκκλησία ή και τους πιστούς? Τους μακριά. Είναι φοβερό αυτό που λέει, θα παρακαλάνε να ξημερώσει. Όταν ξημερώνει θα παρακαλάνε να βραδιάσει, δηλαδή δεν θα ξέρουν από πού να ξεφύγουν οι άνθρωποι.
το ψηφίσμα στην Βέρα, ο Ιωάννης Πατάκης, πού είναι το σώμα του? Αυτός ήταν γαμπρός του Θεοδόρου του Λασκάριος. Ο Λάσκαρης είναι ο πρώτος βασιλιάς της Νικαίας. Το 1204 πέφτει η βασιλεύς από τους Φράγκους, έτσι δεν είναι, ο Σταυροφόρος. Και το βασίλειο έφυγε από την Κωνσταντινούπολη και πήγε στη Νίκαια. Είναι από την άλλη πλευρά, την ασιατική πλευρά, έτσι δεν είναι. Και εκεί έχουμε 4 βασιλιάς. Αυτός είναι ο τρίτος κατά σειρά. Πού είναι το ψωμί του? Αυτός βασίλειος στη Νίκαια και μετά ετάφη πίσω, γύρισε πίσω στην πατρίδα του που ήταν στην Έφεσο και τον ξαναφέραν πάλι αργότερα στην Νίκαια. Είναι στις κατακόμβες της Νικαίας, εκεί πέρα κάτω είναι. Και είναι αυτό. Είναι ολόσωμος, άθατος και καθιστός επί θρόνου. Αυτό αληθεύω ότι έχει βάλει το χέρι στο σπίτι. Ναι. Ήταν ειρηνικότατος βασιλέος, βασίλευσε 33 χρόνια. Επί της εποχής του ήταν ίσως η πιο ειρηνική περίοδος. Και ξέρετε, επί της εποχής του θα γινόταν η ένωση των εκκλησιών Ανατολής και Δύσεως. Όλοι οι επιμένοι ήταν να ενωθούν οι εκκλησίες, αλλά δεν τα κατάφερε γιατί ο Πάπας επέμενε συνεχώς στο πρωτείο του. Εγώ είμαι, λέει, κεφαλής της εκκλησίας. Λέει, ο Χριστός είναι. Τι εσύ θα είσαι? Αν εσύ πεθάνεις θα έχουμε πολλά κεφάλια, δεν συνήθως θα βάλουν τα κεφάλια. Και λόγω του πρωτείου δεν είναι πενταυτική ένωση. Τώρα βλέπετε οι αιρέσεις εμποδίζουν όχι απλώς την ένωση αλλά και τη συζήτηση ακόμη και αυτά που γίνονται έτσι για να περνάμε την ώρα μας. Γιατί γενικώς η αίρεση είναι αιώνιος χωρισμός και στη γη και στον ουρανό από τον Χριστό μας. Αίρεση είναι μια αποκάλυψη αληθείας, επειδή έχουμε την αποκεκαλυμμένη αλήθεια σαν σωστή διατύπωση γραπτός, η αντίθετη γραπτή τοποθέτηση είναι η αίρεση. Δεν μπορεί κάτι να ονομαστεί αμαρτία άμα δεν έχουμε γραπτή αποκάλυψη του Θεού. Λέγεται αμαρτία διότι το είπε ο Θεός. Αν δεν το έλεγε δεν είναι αμαρτία. Από τότε που το λέγει γίνεται αμαρτία. Εφόσον έχουμε γραπτό, αυτό να το κάνεις είναι σωστό. Αυτό να μην το κάνεις, αν το κάνεις είναι αμαρτία. Γιατί έχουμε την αποκάλυψη γραπτή, καταλάβατε. Δεν είναι εφευαίσθηση των ανθρώπων. Αυτά είναι καλά και αυτά είναι όχι καλά. Ο ίδιος ο Θεός τα αποκαλύπτει. Και οι Άγιοι τα έχουν διατυπώσει να είναι παντοτινά δηλαδή. Να μην λέγουν τι είπε ο Θεός κάποτε και τι είπε. Και πού να ξέρουμε τι είπε ο Θεός. Να λοιπόν έχουμε τον λόγο, απαραχάρακτο. Αυτά, να μην σας κουράζω περισσότερο. Δεν μας κουράζει, να μας κουράζεις έτσι. Δεν ξέρω, σε αυτά που λέμε διαφωνείτε, συμφωνείτε? Η σιωπή είναι βουβή, διαμαρτυρία ή παραδοχή? Να κάνω μια ερώτηση. Γιατί η διαφορά της Ορθοδόξου με της Καθολικής? Πού είναι? Ποια είναι η διαφορά? Προσπαθώ να βρω καμιά ομοιότητα και δεν μπορώ. Ωραία, πάλι δεν γράψεις. Από το Φιλιόδουλο του 1054 που ήταν πολύ πιο νωρίς, από το 750 είναι, μέχρι τώρα έχουν προσθέσει και άλλες και φτάσαμε σε καμιά 35 περίπου είναι όλες μαζί. Οι 20 είναι οι μεγάλες. Όλες αυτές πρέπει να πάνε στην άκρη τώρα. Πώς θα γίνει? Είναι πρόβλημά τους. Αφού λόγω των πολλών αιρετικών θέσεων των παπικών σε 500 χρόνια από το 1054 δεν είναι, χωριστήκαμε. Λοιπόν, Ανατολή και Δύση. Οι Δύσεις λόγω των πολλών αιρέσεων των παπών ένας αριθμός παπικών δεν άντεξαν και κάναν σχίσμα. Το 1517 είναι το πρώτο σχίσμα, Μαρτίνος Λούθυρος, έτσι δεν είναι? Ακολουθεί ο Καλβίνος, Βίγγλιος κτλ. Και η συνοδεία αυτών. Λοιπόν, απεσχίσησαν λόγω των πολλών αιρέσεων, δεν αντέξανε. Προσθέσανε, βάλαν και άλλα μπάζα, αγανάκτησαν οι άνθρωποι.
Αντί όμως να γυρίσουν στον Χριστό, στην Ορθοδοξία, κάναν δικό τους μπαϊράκι. Καταλάβες. Αναφυγία. Πώς ακόμα τελειώνει? Σε όλο τον κόσμο υποτιθάται πρέπει να είναι πάνω από 2.000 εκκλησίες. Πάνω από 2.000. Παγκοσμίως. Και συνεχώς στάρνονται και διαρρούνται και διαρρούνται και διαρρούνται και διαρρούνται. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο στη διάρρηση, το πρόβλημα είναι ότι λογικά θεωρούνται άνθρωποι αυτοί μορφωμένοι και ευφύς, με πτυχία, πανεπιστήμια κτλ. Και θεωρούν πως είναι οι μόνοι σωστοί στον κόσμο. Μπορεί να είναι μια ομάδα 5 άτομα, μια εκκλησία τοπική δική τους, δηλαδή αυτό ονομάστηκαν, αυτό ανακηρύχθηκαν και θεωρούν ότι είναι οι μόνοι σωστοί στον κόσμο. Αυτό λογικά δενίσταται. Δέχομαι πολλά παλαβάλλω και σε αυτό το βαθμό. Και όμως οι άνθρωποι είναι ευφυείς. Έχουν τελειώσει σχολεία, κατέχουν μεγάλες θέσεις, αλλά πώς αυτοί οι πλάνοι στο μυαλό τους? Δεν τους χωρίζουν τα πτυχία. Είναι όπως έλεγε ο Χριστός, λέει. Λέγει η Παναγία μας για τον Χριστό. Κοίταξε, λέει η Κατερίνα που είναι πάνσοφη και τα λοιπά. Όχι, λέει είναι αδαείς, αμόρφωτοι, άσοφοι. Κατά Θεόν βέβαια, δεν είναι. Δηλαδή αυτή η γνώση η κοσμική δεν σώζει. Όλη η σοφία των αρχαίων Ελλήνων, άμα τους τύψεις, όλους τους σοφούς. Δεν βγάζεις έναν Ιησού Χριστό, έστω και με σπερματική μορφή. Γιατί δεν βρήκαν τον Χριστό οι σοφοί των αρχαίων Ελλήνων. Αλλά ήταν τόσοι έξυπνοι οι αρχαίοι Έλληνες που υπόταξαν όλο τον κόσμο. Βλέπετε οι Ρωμαίοι δεν είχαν τους 12 θεούς, δεν είναι. Όταν υπόταξαν τους Έλληνες, οι Έλληνες υπόταξαν αυτούς στο θέμα της θρησκείας. Και μετά πήγαν περίπατο οι θεοί, τα δαιμόνια, τα μικρά δαιμόνια των Ρωμαίων πριν υποτάξουν τους Έλληνες και μπήκαν μέσα στη Ρώμη τα 12 δαιμόνια του Ολύμπου, τα μεγάλα δαιμόνια του Ολύμπου, δεν είναι. Και τώρα αυτά βασιλεύουν σε όλο τον κόσμο. Είχαν μπει ακόμη και στο Ισραήλ. Στην εποχή του προφήτου Ηλίου, 800 χρόνια και παραπάνω π.Χ. λατρεύαν οι Εβραίοι τον Βαάλ. Δεν είναι. Στο Καρμίλιο που κατέβασε τη φωτιά, επάκουσον Βαάλ, φωνάζετε για τον Βαάλ. Βαάλ είναι ο Δίας. Λατρεύαν τον Δία οι Εβραίοι, τον Δία. Τρομερό πράγμα είναι. Καταφέραν δηλαδή οι Έλληνες τότε με... Οι Έλληνες πανέξυπνοι και πανούργοι υπόταξαν όλο τον κόσμο στη θρησκεία τους. Φοβερά δαιμόνια αυτά. Πολύ έξυπνοι ναι, σαν σοφοί είχαν τον τρόπο. Μέσω της κοσμικής σοφίας μετέλαβαν το θρησκευμά τους. Και είχαν πέρασει οι θεοί τους γιατί ήταν οι πιο νορμάλ θεοί από τα υπόλοιπα δαιμόνια. Ας πούμε οι θεοί των Αιγυπτίων ήταν οι κροκόδιλοι, πάει πολύ δηλαδή, οι μύγες, τα σκυλάκια, τα γατάκια, αυτές τα ρηχευμένες, πάει πολύ λίγα, μιλάμε ας πούμε για πολύ χαμηλές. Μετά είναι οι αστραπές και πάει ο Φαραώ και τα λοιπά, πάει πολύ, τουλάχιστον οι θεοί των Ελλήνων ήταν θεοί ας το πούμε, με την έννοια που θέλουμε εμείς να δώσουμε. Κάτι δυνατό, κάτι σοφό, κάτι ανώτερο από τον άνθρωπο. Πάντως ήταν υπεράνθρωποι, κάτι σοφοί. Δεν είχαμε κροκοδίλο στην αρχαία Ελλάδα. Ενώ οι άλλοι λαοί είχαν και τέτοια πράγματα και χειρότερα. Στις Ινδίες τώρα, δεν τρέφουν την Ελλάδα. Πέρα η Ελλάδα στον δρόμο και τα ποντίκια. Έχει βγει ένα βιβλίο, τώρα σε λίγο που θα διδάσκουν στα μαθήματα στο σχολείο ο πνευμοθρησκευτικός συγγετισμός των θρησκειών. Έχει βγει ένα βιβλίο στο βουδισμό, κάπου οι 500 θεοί και θεές του βουδισμού. Ελάτε τώρα τα δαιμόνια που παρελάβουν. Ο τάδε θεός, η τάδε θεά, ο τάδε θεός. Το 12 θα πάει στην περίπατο. Και κάτι μορφές φοβερές δεν είναι. Τους ζωγραφίζουν και όλα. Χωρίς μαλλιά, χωρίς... Ο άλλος πήγε το γάιδαρο και ο μπομπάς μου είναι. Στο πνεύμα του μπομπά μου. Με 4 χέρια, με 4 πόδια, με κεφαλή προβασκίδας ελεφάντος. Και λέγει κανείς τώρα, δηλαδή, οι μορφωμένοι άνθρωποι της εποχής του, δηλαδή τέτοια πράγματα, δηλαδή, το μυαλό τους τέτοιο επίπεδο είναι. Ακριβώς τέτοιο επίπεδο. Μην σας φαίνεται παράξενο ότι είναι τέτοιο το επίπεδο. Σε ένα τσίρκο, που ήταν αυτό, στην Κίνα ήτανε. Λοιπόν, έπρεπε για να μπουν μέσα στο τσίρκο, η πόρτα του τσίρκου
ήταν το κεφάλι του διαβόλου. Ανοιχτό. Όλοι από εκεί μέσα μπαίνανε. Προσέξτε, πονηρό. Ώστε όλοι από εδώ θα μπουν μέσα. Και από πώς θα βγουνε. Δηλαδή μπαίνοντας τραγίζεσαι, έτσι δεν είναι? Όχι. Δεν μπεις εκεί μέσα. Σατανάς κανονικά, με μεγάλα κέρατα, με δράκουλες. Από εκεί μπαίνουν όλοι μέσα. Και πολύ ανοιχτό το στόμα. Πολύ τεράστιο πράγμα ήταν, από εδώ και πάνω έτσι. Φίλοι μεγάλοι. Ορίστε, ορίστε. Είναι η πλατεία, φίλοι. Εφευρέσεις. Στον Άγιο Κοσμάτων είναι πολλό, δεν είχε από την Ινδία που μπαίνει στο μεγαλύτερο ζωολογικό κήπο που έχουν, έτσι πάλι. Λατρεύεται η αγελάδα στους Ινδούς, στους Βουδιστάς, γιατί ο Βούδας ο πρώτος γεννήθηκε από λευκή αγελάδα το 580 π.Χ. Εκειοφόρησε μια αγελάδα μόνη της θαυματουργικά και αντί να γελάσει μοσχαράκι, παραδόξως έβγαλε τον Βούδα. Ο Βούδα άρχισε να ρβέει την μαμά του, γιατί πώς θα μεγαλώσει. Ο Βούδας λογικά πόδι ήταν. Βέβαια. Γι' αυτό. Γελάδα γεννήθηκε. Αφού μου γελάδα γεννήθηκε. Μόσκος ο άμμος. Λοιπόν, από εκεί και μετά όλες οι αγελάδες θεώθηκαν. Είναι τρομερό το πράγμα. Λέει να πάει η Ελλάδα μέσα στο σπίτι να κοπρίσει. Να κοπρίσει, ναι. Μεγάλη πλέον το θεωρώ. Ανοίγει τις πόρτες μας βλέπουμε η Ελλάδα να μπει μέσα. Λοιπόν, και οι μετέπειτα όλοι οι Βούδες, με τη μετεσάρκωση, εντός παραθέσεις και με μετεμψύχωση, όλοι οι μετέπειτα Βούδες έχουν την ίδια μορφή. Μπορεί να βάλεις 20 γαλματάκι και 100, είναι όλοι οι Βούδες στη σειρά, όλοι έχουν το ίδιο σουλούπι. Δηλαδή, αν βγάζεις ένα καλούπι, πρέπει να βγάλεις πολλά καλούπια σε πολλές εκδόσεις και να ονομάσεις Βούδας Α, Βούδας Β και το καθεξής. Κάθε χρόνο έχει και ένα Βούδα ή κάθε 100 χρόνια. Κοίταξε, αυτοί πιστεύουν ότι στο πρόσωπο κάποιου γίνεται η μετασάρκωση ενός Βούδα. Τώρα στο Νεπάλ και στο Κατμαντού ανακηρύχθηκε ένα κοριτσάκι 5 χρονών θεά. Αυτή ήταν η πιο ευτυχισμένη κοπέλα του κόσμου, ονομάστηκε θεά της γης. Τη λατρεύουν επίσημα σαν θεά. Ο Δαλάι Λάμα τι, αυτός είναι της μαγείας, Ο Δαλάι Λάμα είναι ένας μεγάλος σατανιστής του λευκού αδελφάτου προεξάρχων. Το λευκό αδελφάτο έχει 300 λευκούς με καμπαρδίνες λευκές μέχρι κάτω και είναι μια μυστική θρησκεία στο Θιβέτ, αλλά στο δικό τους κύκλωμα το εσωτερικό είναι προχωρημένο σατανικό επίπεδο. Το ανώτερο. Ναι, το ανώτερο. Γι' αυτό και τον αναγνωρίζουν παγκοσμίως οι κακοί άνθρωποι, τον Δαλάι Λάμα, ως προεξάρχοντα αρχηγό όχι μόνο μια θρησκείας αλλά του σατανισμού. Βέβαια. Προχωρημένο επίπεδο. Και αυτός θεωρείται επίγειος Θεός και είναι ισόβιος. Δεν πρέπει να τον αφαιρέσει, να τον μειώσει, να τον εκθρονήσει, γιατί είναι Θεός. Τον Θεό να το πλησιάσεις. Και ο μασονισμός τι είναι? Μασονισμός. Αυτά είναι νάνος. Προς αυτά που λέμε τώρα. Σούπερ νάνος. Και ο προσκοπισμός είναι η εισαγωγή στο μασονισμό. Όλα έχουν μια σειρά. Βέβαια δεν σημαίνει πως πάντα οι άνθρωποι που εντάσσονται εκεί μέσα είναι όλοι κακοί, γιατί πηγαίνουν και αδαείς και άγνωστοι άνθρωποι, δεν είναι? Μόλις μάθουν το σωστό βγαίνουν έξω μέσα. Είναι συγκεκριμένα τα άτομα που κατέχουν τη γνώση και δεν τη μεταλαμβαδεύουν σε πολλούς γιατί φοβούνται. Σου λέει αν μάθεις τα μυστικά μπορεί να φύγεις. Και μετά θα με καταδώσεις, θα τα γράψεις και τι θα γίνει? Ή θα σε σκοτώσουμε ή θα τα δημοσιεύσεις και θα γίνουμε παράνομο του πυρός. Που έχουν γίνει πολλές φορές. Λένε λυκόπουλα. Αυτό είναι από ένα βιβλίο που και αλλά το ζήτημα... Λύκος είναι ο διάβολος στη θεολογία. Λυκόπουλο είναι παιδί του διαβόλου. Το Χριστιανόπουλο το λες Λυκόπουλο? Ωραία πρόταση. Σώθηκαν τα άλλα ονόματα τώρα, Λυκόπουλο. Στη θεολογία μας έτσι δεν είναι? Βέβαια κανείς άμα δεν το γνωρίζει είναι Λυκόπουλο. Δεν μπορεί να πάει ο νους του μέχρι πιο βαθιά και μένει εκεί πέρα. Και τα παιδάκια δεν γνωρίζουν, εντάξει, τα σκεπάζει ο Θεός. Μόλις όμως μάθεις,
δεν μπορεί να παραμείνεις, θα φύγεις. Αυτός είναι ο φωτισμός. Και ο Απόστολος Παύλος μέχρι να μάθει το σωστό ήταν αυτός που ήταν. Μετά γύρισε στο Χριστό. Δηλαδή περιμένει ο Χριστός τη μεταστροφή μας, την αλλαγή μας και καθυστερεί την αναχώρησή μας από τον κόσμο τούτο. Όταν όμως συμπληρώσουμε τη μετάνοια, απερχόμεθα. Αυτά. Στις 3 η ώρα θα αρχίσουμε το βράδυ. Την Κυριακή αρχίζουμε νωρίς. Τώρα είναι 10 παρατέταρτο. Εσείς θα ξεκουραστείτε όποτε μπορέσει ο καθένας θα έρθει, κατά προαίρεση να καθεί. Δεν είναι με το ζόρι η ακολουθία, αλλά ξέρετε εδώ θέλει και λίγο κανείς να βιάσει τον εαυτό του για προσωπικό του κέρδος. Για να δούμε και λίγα άτομα τώρα εξομολογητικά, να τελειώσουμε.